Στη συνέχεια ο μιλητής θα είναι ο Φώτης ο Βαγενάς, δικηγόρος Παραρείο Πάγου και φίλος. Θα μιλήσει για τις ρυθμίσεις και διαγραφές χρεών γύρω από τον εξοδικαστικό μηχανισμό. Ο Φώτης ο Βαγενάς, όπως είπα, είναι δικηγόρος Παραρείου Πάγου, σπούδασε νομική σχολή στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, συμμετείχε σε πρόγραμμα Έρασμους στη νομική σχολή Ανόβερο της Γερμανίας και παρακολούθησε σε 2 εξάμηνα το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών Magister Legum Europa στο Ανόβερο με κατεύθυνση δίκαιο αναγκαστικής εκτελέσεως. Έχει μεγάλη εμπειρία, αφού εδώ και 26 χρόνια ασκεί δικηγορία με έδρα της ΣΕΡΕΣ με έμφαση στα τραπεζικά δάνεια. Διετέλεσε διαδοχικά Γενικός Γραμματέας, Αντιπρόεδρος και εν τέλει Πρόεδρος της Ένωσης Προστασίας Καταναλωτών. Μάλιστα, ως Πρόεδρος το 2006 κατέθεσε μήνυση και πέτυχε να καταδικαστούν στο Μονομελές Πλημμυροδικείο Αθηνών 11 εκδότες αθηναϊκών εφημερίδων για διακίνηση πορνογραφικού υλικού. Το 2005 ορίστηκε εθνικός εκπρόσωπος των Ελληνικών Ενώσεων Καταναλωτών Ελλάδος στις Βρυξέλλες, στην Ευρωπαϊκή Συμβουλευτική Ομάδα Καταναλωτών της Κομισιόν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Συμβουλευτικό όργανο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Φώτη, έχεις το λόγο. Ξεκινάμε, εδώ αναφέρεται, βλέπετε τους νόμους, τον κεντρικό, τον βασικό νόμο με τον οποίο θεσπίστηκε το νόμο του 20 και τις τροποποιήσεις που γίνανε κατόπιν από την πολιτεία προκειμένου να τον βελτιώσει. Ένα κομβικό σημείο ήταν το εξής. Στην αρχή δεν μπαίνανε οι οφειλές που είναι από ένα μόνο πιστωτή. Έχεις δηλαδή μία τράπεζα με 100-200 χιλιάδες χρωστάς, δεν μπορούσες να το ρυθμίσεις. Έπρεπε να έχεις και άλλους, να υπήρχε δηλαδή μια πλειονότητα των πιστωτών. Αυτό το κατήργησαν γιατί είδαν ότι ήταν δυσλειτουργικό. Δηλαδή υπήρχαν πολλοί που είχαν μόνο μία απέτηση, ένα μεγάλο καταναλωτικό. Τι θα κάνουν αυτοί, θα είναι εκτός ρυθμίσεως. Το κατήργησαν λοιπόν αυτό το εμπόδιο και πλέον μπορούσαν να μπουν και αυτοί που είχαν μόνο ένα δάνειο, έναν πιστωτή. Λίγο να σας αναφέρω τα στατιστικά του εξοδικαστικού. Έχουν υποβληθεί πάνω από 80.000 αιτήσεις. 80.000 αιτήσεις και είμαστε σε 90 με 100 πλέον τώρα. Έχουν, με βάση την Ειδική Γραμματεία Γενικού Χρέους, Ιδιωτικού Χρέους, έχουν, λέει η Ιδιωτική Γραμματεία, επιτευχθεί 12.025 ρυθμίσεις. Προσέξτε, στους 100.000 περίπου αιτήσεις, το 12.000 έχουν καταλήξει σε επιτυχή συμφωνία. Τώρα, ο μέσος όρος αποπληρωμής είναι τα 17 χρόνια για οφειλές στο δημόσιο. Το μέσο κούρεμα οφειλών στο δημόσιο είναι 17%. Λένε τα στατιστικά της Ειδικής Γραμματείας. Και στα 27% το κούρεμα στα τραπεζικά δάνεια. Θα σας δείξω αργότερα και περιπτωσιολογία ενδιαφέρουσα επ' αυτού. Στην πράξη γίνεται κούρεμα. Γίνεται, θα σας τα πω. Αλλά όχι σε όλους, δυστυχώς. Κλασική προϋπόθεση είναι η οφειλή σου να είναι πάνω από 10.000 ευρώ και να είναι αρκεί και ένας μόνο πιστωτής σου να είναι μέσα. Δηλαδή, μπορεί ακόμα και το δημόσιο να είναι ο πιστωτής σου. Δηλαδή, να μην έχεις τραπεζικά δάνεια, να έχεις όμως δημόσιο, να έχεις ΕΦΚΑ, αρκεί να είναι πάνω από 10.000. Το δημόσιο και το ΕΦΚΑ θα σου κάνουν κούρεμα, θα σου κάνουν ρύθμιση. Με το δημόσιο, μάλιστα, έχουν επιτευχθεί αρκετά ενδιαφέρουσες ρυθμίσεις για αυτούς που είχαν τις προϋποθέσεις. Τώρα, γενικά, η ρύθμιση αυτή προβλέπει ως προς το δημόσιο έως και 75% κούρεμα, δυνατότητα, έως και 85% επί των προσαυξήσεων, στο δημόσιο δηλαδή, στις οφειλές για το δημόσιο. Στην πράξη έχουμε δει κούρεμα μέχρι και 70% επί του συνόλου της οφειλής στο δημόσιο. 75%. Ο ΕΦΚΑ είναι πιο φιδωλός. Δεν μας δίνει πολλές ρυθμίσεις με κούρεμα μεγάλο και γενναίο. Τις περισσότερες φορές ρυθμίζει όλο το οφειλόμενο, και τη βασική και την προσάυξηση. Κάτι που δεν είναι θετικό ή ευνοϊκό για τους οφειλέτες. Το επιτόκιο του έχουν τροποποιήσει, είναι πλέον 3% των ρυθμίσεων
στις οφειλές στο δημόσιο και στις οφειλές στον ΕΦΚΑ. Τώρα πρόσφατα κάναν και την τροποποίηση και για τα τραπεζικά σου δάνεια θα σου κάνουμε ρύθμιση, αν πετύχεις τη ρύθμιση και την αποδεχτείς και εσύ, θα είναι σταθερό 3% το επιτόκιο για τα 3 πρώτα χρόνια. Μετά, εάν είναι με ενυπόθηκο το δάνειο που ρυθμίστηκε, θα είναι Euribor τριμήνου, το οποίο σήμερα είναι 4,5 μονάδες, συν 2,5 μονάδες επάνω. Άμα είναι σκέτο καταναλωτικό, θα είναι Euribor τριμήνου, που σήμερα λέω είναι 4,5, συν 3 μονάδες. Πρόσφατα μπήκε και μια ενδιαφέρουσα προσθήκη που βελτίωσε όντως τον εξοδικαστικό, γιατί μέχρι τώρα αυτοί που ζητούσαν ρυθμίσεις και αποτύχαναν, λένε τα στατιστικά τους, ο ένας στους 2 ήταν ευάλωτος και τον απέρριπταν, γιατί είχαν το δικαίωμα οι τράπεζες να πούν άμα θέλω. Είπε η προλαλήσασα, όπως πολύ ορθά ο νόμος αναφέρει, δίνανται τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα να αποδεχθούν την πρόταση στον εξοδικαστικό. Τώρα, εφόσον είσαι ευάλωτος και βγάλεις την βεβαίωση του ευάλωτου, υποχρεωτικά θα σε πάνε για ρύθμιση και για κούρεμα. Επειδή είναι η τροποποίηση αυτή πολύ πρόσφατη, θα δούμε από εδώ και πέρα τις ρυθμίσεις που θα βγάζουν για τους ευάλωτους. Και το στίχημα είναι η ρύθμιση που θα σου κάνουν στον ευάλωτο να είναι βιώσιμη, να είναι εξυπηρετούμενη, να μπορεί να την διαχειριστεί. Αλλιώς θα είναι δώρον-άδωρον. Να του βγάλουν δηλαδή η δόση που δεν μπορεί, στην οποία δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Τι να το κάνεις το υποχρεωτικό του ευάλωτου, άμα δεν μπορεί να την πληρώσει τη δόση. Ποιες είναι οι οφειλές που μπαίνουν? Είναι οι ληξιπρόθεσμες οφειλές σου, είτε είσαι πρωτοφιλέτης, είτε είσαι εγγυητής. Πρόσφατα κάναν την προσθήκη να βάζεις και τις οφειλές από κληρονομιά. Βέβαια εδώ μια λεπτομέρεια. Θα πρέπει προηγουμένως να ειδοποιήσεις την εφορία, να συσχετίσει το αφημί του αποβιώσαντα, στον οποίο πέφτουν τα χρέη, να το συσχετίσει με το δικό σου. Γιατί το δικό σου το αφημί είναι άσχετο με τις οφειλές του κληρονομηθέντος. Πρέπει λοιπόν να γίνει προηγούμενη ενημέρωση. Τόσο για το δημόσιο, όσο και για τον ΕΦΚΑ. Ποιες είναι οι συνέπειες άμα πετύχουμε οριστικοποίηση? Όχι ρύθμιση, οριστικοποίηση. Πρώτα γίνεται η διαδικασία. Παίρνει 1,5 μήνα με 2. Να φτάσεις στην οριστικοποίηση της αίτησης. Αυτό είναι το στίχημα το βασικό. Έφτασες στην οριστικοποίηση. Έχεις αναστολή των καταδιοκτικών μέσων. Δεν μπορούν να βγάλουν, να σου πληστηριάσουν άμεσα την κατοικία. Δεν μπορούν λοιπόν να σε εκτελέσουν την περιουσία σου. Βέβαια, εάν ήδη έχει προηγηθεί πρόγραμμα πληστηριασμού εντός του τριμήνου από την οριστικοποίηση, δηλαδή οριστικοποίηση τον Ιανουάριο, αλλά το Φεβρουάριο είχαν προσδιορίσει πληστηριασμό, αυτός ο πληστηριασμός δεν αναστέλλεται λόγω της οριστικοποίησης. Και πάμε τώρα στην περιπτωσιολογία για να δείτε τι ακριβώς συμβαίνει στην πράξη. Θα σας αναφέρω μία περίπτωση στεγαστικού δανείου με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Εδώ αυτός δεν είχε πληρώσει τις δόσεις με τις οποίες το δημόσιο εγγυόταν στην τράπεζα. Η τράπεζα τα ζήτησε από το δημόσιο πλήρωσε, κατάπεσε η εγγύηση. 32.000 ήταν η οφειλή του στο δημόσιο λοιπόν, από αυτά τα δάνεια με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Τι διαγραφή του κάναν? 23.000. 32 χρώσταγε, 23 του διέγραψαν. 72%. Το υπόλοιπο που έμεινε, 8.900, το ρύθμισαν σε 20 χρόνια με δόση 59 ευρώ το μήνα. Σταθερό επιτόκιο 3%. Αυτός είχε αντικειμενική αξία περιουσίας 44.000, ατομικό εισόδημα 12.000 και η σύζυγος έβγαζε 3.900. Για να καταλάβετε περίπου δηλαδή με τι εισοδήματα και περιουσιακά δεδομένα κατέληξαν σε αυτό το κούρεμα. Μια άλλη περίπτωση παρόμοιου δανείου, όπου εδώ η οφειλή με τις προσαυξήσεις
στο δημόσιο ήταν 78.000 ευρώ. Του κάναν διαγραφή 44.000, 56% σε ποσοστό, αλλά σε απόλυτους αριθμούς τους σβήσαν 44.000, που ήταν από τις μεγαλύτερες διαγραφές που έχουμε δει. Το υπόλοιπο ποσό, 36.000, το ρύθμισαν σε 20 χρόνια, 240 μηνιαίες δόσεις, η δόση 100 ευρώ. Σταθερό επιτόκιο 3%. Και αυτός είχε αντικειμενική αξία 48.000 η κατοικία του, το ατομικό δηλωθέν εισόδημα 7.500 και 8.500 περίπου, 8.400 η σύζυγός του. Ένα παρόμοιο δάνειο με 58.000 οφειλείς συνολικά στο δημόσιο, 43.000 διαγραφή, 75% ποσοστό διαγραφής. Με δόση 79 ευρώ, τα υπόλοιπα 14.327. Επίσης υπάρχει ένα παράδειγμα ενδεικτικό, μια άλλη οφειλή 81.000 ευρώ στο δημόσιο, του διέγραψαν τις 53.000, 65% κούρεμα. Το υπόλοιπο ρυθμιζόμενο 28.000 το ρύθμισαν σε 20 χρόνια. Μία προτελευταία περίπτωση είναι ρύθμιση με το ΚΕΑΟ, τον ΕΦΚΑ. Εδώ, όπως σας είπα, ο ΕΦΚΑ δεν κάνει πολλά κουρέματα και διαγραφές, δεν είναι γαλαντόμοι. Εδώ λοιπόν αναφέρω μία περίπτωση που η οφειλή συνολικά βασική προς αυξήσεις ήταν 26.000, του διέγραψαν 14.500, 55%. Με δόση 65 ευρώ το υπόλοιπο ποσό για 20 χρόνια. Υπήρξε και μία περίπτωση οφειλής στο δημόσιο με 10.000 μόνο, 10.393, εδώ τους σβήσαν τα 7.000 ευρώ. Του αφήσανε κάτι λιγότερο από 3.000, 67% διαγραφή και δώσει 50 ευρώ το μήνα για 20 χρόνια. Υπάρχει μια άλλη περίπτωση όπου τον συγκεκριμένο κύριο από τα 17.000 που χρώσταγε στο δημόσιο του σβήσαν τα 14.000, 83%, ποσοστία είναι μεγαλύτερη που έχω δει διαγραφή. Στον ΕΦΚΑ τους σβήσαν επίσης από τα 43.000 στα 27.000. Η ΣΕΠΑΛ που είχε επίσης ένα ποσό δεν του έκανε καμία διαγραφή και τα 12.000 τον βάλαν να τα πληρώσει για 20 χρόνια. Υπήρξε μία ρύθμιση με ίντρουμ, όπου εδώ τα 18.000 ευρώ με 75 ευρώ του τα ρύθμισαν για 20 χρόνια. Συν 50 ευρώ για άλλα 5 χρόνια στο τέλος για την ρύθμιση. Δηλαδή δεν πήρα κανένα κούρεμα. Όμως υπάρχει μια άλλη ρύθμιση με ίντρουμ, όπου τα 113.000 της οφειλής του τα κανόνισαν με διαγραφή τα 73.000 ευρώ, δηλαδή 64% διαγραφή, σπάνια περίπτωση, να το πω, στατιστικά. Τα 40 λοιπόν στο τέλος του τα ρύθμισαν, με 0 επιτόκιο Euribor, 0 περιθώριο, 420 δόσεις, 170 από το πρώτο έως το τέταρτο έτος και 267 μέχρι το 35ο. Τώρα το στοίχημα είναι, όπως σας είπα και τελειώνω, ποιες θα είναι οι ρυθμίσεις που θα βγάλουν για τους ευάλωτους. Ο ευάλωτος κατά κανόνα έχει χαμηλό εισόδημα. Εδώ είναι λοιπόν το στοίχημα. Τι ρύθμιση θα του κάνουν, τι δόση θα του βγάλουν και αν θα μπορεί να την εξυπηρετεί σε βάθος 20 ετίας ή 30 ετίας. Αυτά, σας ευχαριστώ για την υπομονή σας.